Σήμερα θέλω να σας δείξω ένα προϊόν που ουσιαστικά συμπληρώνει αρμονικά τον καθαρισμό προσώπου. Πρόκειται λοιπόν για μία λοσιόν. Η λοσιόν αυτή είναι της Panthenol Extra, είναι αυτή εδώ και θέλω λίγο να σας μιλήσω για τα συστατικά που έχει μέσα. Έχει μέσα αχά, γλυκολικό οξύ και γαλακτικό, αυτό που βοηθάει, απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα χωρίς να κάνουμε κάποια μηχανική κίνηση, χωρίς δηλαδή να περιέχει κόκκους. Άρα ανανεώνει την επιδερμίδα μας κάθε φορά που τη χρησιμοποιούμε, είναι εμπλουτισμένη με πανθενόλ για έξτρα ενυδάτωση και περιέχει επίσης αγκούρι και κύλισμα από πράσινο τσάι, άρα με αυτόν τον τρόπο νιώθουμε ακόμη περισσότερη έτσι αναζωογόνηση και δροσιά όταν τη χρησιμοποιούμε. Πότε μπορούμε να τη βάλουμε? Μετά τον καθαρισμό, δηλαδή ειδικά εάν χρησιμοποιείτε κάποιο καθαριστικό το οποίο ξεπλένεται με νερό, επειδή λοιπόν το νερό περιέχει άλατα και αυτά στην πορεία μένουν πάνω στο δέρμα μας, άρα έτσι και αφυδατώνεται το δέρμα διότι τα άλατα προσροφάνε νερό από την επιδερμίδα, αλλά επίσης δεν είναι τόσο εύκολο να απορροφηθεί και η όποια κρέμα ή σέρουμ το οποίο βάζουμε μετά. Άρα, ειδικά για εμάς που χρησιμοποιούμε καθαριστικά προσώπου που ξεπλένονται με νερό, ιδανικά βάζουμε μία λοσιόν μετά, την περνάμε με ένα βαμβάκι, αυτό είναι όλο. Άρα έτσι απομακρύνουμε τα άλατα και προετοιμάζουμε την επιδερμίδα να δεχθεί την όποια αγωγή μας μετά. Και επίσης, ακόμα και αν χρησιμοποιούμε μισελέρ ή κάποιο γαλάκτωμα, πάλι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη λοσιόν. Φυσικά είναι πρωί και βράδυ η χρήση της. Να πω σε αυτό το σημείο ότι ειδικά επειδή περιέχει αχά, α-υδροξυοξέα, είναι ιδανική για άτομα τα οποία έχουν λιπαρότητα αλλά και σπυράκια.